Κουκλάκι μου! Ωχ, ποια είσαι εσύ, τι κάνεις εδώ? Αν σε φτωχελέσει, εγώ αποφάσισα να φτιάξω το δικό μου πανάκριβο σπιτάκι για κούκλες. Έχει μπει κλίμα ανταγωνισμού ανάμεσα στα κορίτσια. Θα συναγωνιστούν ποια θα φτιάξει το πιο ωραίο σπιτάκι για κούκλες. Πάμε να δούμε. Ναι, αυτό ακριβό. Χρυσοχαλί το θέλω. Φύγε τώρα. Θα καλύψω όλο το σπίτι με χρυσοχαλί. Τέλειο. Τώρα το σπιτάκι μου είναι χρυσό και απαλό. Αχ, αρέσει πολύ στην κούκλα μου. Τι? Εγώ βρήκα έναν ωραίο τρόπο να στολίσω το σπίτι κι εγώ. Θέλω χρωματιστά μολύβια. Τα απλώνω σε όλη τη σκεπή. Κοιτάξτε, πολύ ωραία, πολύχρωμη σκεπή. Τώρα θα ζωγραφίσω λουλουδάκια. Τέλειο, πολύ ωραίο. Δεν χρειάζομαι πια τους μαρκαδόρους. Για να δούμε τι έχει στα σκουπίδια. Μπλιάχ, παλιά λουλούδια. Θέλω μόνο το χαρτί. Ναι, έτσι. Το κολλάω στο ισόγειο. Ωραία το πετσαρία. Πολύ όμορφο. Τώρα παίρνω μαρκαδόρο και ξυλάκι από παγωτό. Ζωγραφίζω όμορφο πάτωμα. Τέλειο είναι. Μου αρέσει. Παίρνω παλιά σφουγγάρια και κόλλα. Κολλάω μερικά μαζί και γίνεται καναπές. Κοιτάξτε. Πολύ ωραίος καναπές. Έτοιμος. Τον βάζω στο δωμάτιο. Μετά παίρνω χαρτόνι, κολλάω και φτιάχνω ντουλάπα. Ζωγραφίζω πόρτες. Σούπερ, το βάζω εδώ. Παίρνω χρωματιστό χαρτί. Κόβω μικρές λωρίδες με το ψαλίδι, έτσι. Μοιάζει με χαλί. Το στρώνω εδώ. Μετά παίρνω πλαστικό καπάκι. Λίγη κόλλα και κολλάω τις ξυλομπογιές. Ωραία, τώρα έχω τραπέζι. Εδώ βάζω ντουλάπα. Και εδώ ζωγραφίζω πορτρέτο της κούκλας μου. Λοιπόν, μην κουνιέσαι. Τώρα... Ναι, έτοιμο. Τα πορτρέτα πρέπει να μπουν σε κορνίζες. Έτσι κρεμάω το πορτρέτο στον τοίχο. Εδώ θα είναι τραπέζι, καρέκλας και φρέσκο φαγητό. Μένει να κρεμάσω κουρτίνες στο παράθυρο. Έτοιμο. Ναι, τώρα έχω δικό μου σαλόνι. Είμαι χαρούμενη και η κούκλα μου είναι χαρούμενη. Αχ, τι αστείο. Έλα εδώ γρήγορα. Τώρα θα σου δείξω τι σημαίνει πραγματικά ωραίο δωμάτιο. Είναι το νεσεσέρ μου με καλλιντικά. Διαλέγω βερνίκι. Αυτό είναι φανταστικό. Σούπερ. Ζωγραφίζω καρδούλες. Έτσι. Μετά το χρωματίζω. Τι ομορφιά. Αλλά κάτι λείπει. Ω, είσαι εδώ. Ωραίο. Για να δούμε. Έφυγα. Μπράβο σου. Λοιπόν, ανοίγω. Τι όμορφο τζάκι. Το βάζω εδώ. Και εδώ θα βάλω λουλούδ και ένα απαλό χαλί. Εδώ καρέκλα, τραπέζι και διακόσμηση. Γλυκιά μου κούκλα, θα σε φωτογραφίσω. Έτοιμο. Τέλεια φωτογραφία. Προσθέτω χρυσή κορνίζα και την κρεμάω στον τοίχο. Θέλω κι άλλη διακόσμηση. Τέλεια, το δωμάτιο είναι έτοιμο. Τι λες, αγάπη μου? Ω, μ' άρεσε εδώ πολύ. Φέρε μου το φαγητό μου, πεινάω. Τι ωραία, μου άρεσε πολύ εδώ. Είναι όπως ήθελα. Τώρα τα κατάφερες. Σε ευχαριστώ. Χαίρομαι πολύ. Έχω ένα δώρο για σένα. Κοίτα, σου πήρα καινούριο κινητό. Ροζ και το πιο μοντέρνο ever. Ας στολίσουμε τον πρώτο όροφο. Πρέπει να φωνάξω το Ken για βοήθεια. Ken, έλα εδώ, σε χρειάζομαι. Ήρθε ο Ken. Πρέπει να στρώσουμε
γάτο, τη γλυκούλα. Μπάρμπι, πάμε στο μπάνιο. Κράτα τη χρυσή σου μάσκα. Χαλάρωσε. Και εγώ πάω να χαλαρώσω. Ναι, τέλειο. Wow, φαίνεται ωραίο. Αλλά εγώ θα τα καταφέρω ακόμα καλύτερα. Θα χρησιμοποιήσω χρωματιστό χαρτόνι για να κάνω τους τοίχους ροζ. Έτσι, πολύ ωραίο. Αλλά δεν είναι το τέλος. Θα βάλω πολύχρωμα κουμπιά στον τοίχο. Είναι τόσο χρωματιστά. Wow, μοιάζουν με πλακάκια. Συνεχίζω. Από ένα παλιό μαξιλάρι βγάζω βαμβάκι και το στρώνω στο πάτωμα. Τι μαλακό πάτωμα! Με πλαστιλίνη φτιάχνω την τουαλέτα. Μισό λεπτάκι. Έγινε. Κρεμάω στόρια στα παράθυρα. Και χρειάζομαι νηπτήρα με καθρέφτη. Σούπερ! Ωχ, πεινάω. Ωραία! Θα φάμε δημητριακά. Τόσο νόστιμα. Λατρεύω αυτά τα δημητριακά. Αυτό το κουτί το χρειάζομαι. Κόβω τα απαραίτητα κομμάτια, βάζω κόλλα και διακοσμώ με χρωματιστά καλαμάκια. Κοιτάξτε, είναι το ντους. Η βρύση θα γίνει από δοχείο σαπουνιού και σύρμα. Ναι, έγινε. Τώρα παίρνω μια σακούλα, περνάμε το σύρμα και αυτή θα γίνει η κουρτίνα του ντους. Πολύ όμορφο. Θέλω να έχει πάπιες σε όλο το δωμάτιο. Είναι τόσο γλυκές. Κρεμάω πετσέτες. Τι θα πει η κούκλα μου? Αλλά πρώτα θα τη φτιάξω ένα μαγιό. Τα κατάφερα. Καλά να περάσεις, αγάπη μου. Ναι, δουλεύει το ντους. Είμαι τόσο χαρούμενη που όλα βγήκαν τέλεια. Τι να πω. Εγώ θα φτιάξω τον δεύτερο όροφο τώρα. Έχω ένα σεντούκι με κοσμήματα. Έχει και ωραίες κουρτίνες εδώ. Θα τις κρεμάσω. Το πάτωμα θα το στρώσω με χρυσά νομίσματα. Εδώ θα βάλω κρεβάτι, λάμπα, γραφείο και καρέκλα. Καθρέφτη μεγάλο. Η κούκλα μου θα λατρέψει τις ιδέες μου. Χρειάζομαι το στυλίστα μου. Γεια σου γλυκιά μου, τι έγινε με τα μαλλιά σου? Έλα να τα φτιάξουμε. Όχι εγώ, η κούκλα μου θέλει βοήθεια. Μισό λεπτάκι. Ορίστε, νομίζω είναι ιδανικό. Νομίζω είναι χάλια, άλλαξε το. Και αυτό, τι λες? Χάλια, είναι παλιάς μόδας, άλλαξε το. Εντάξει, τι λες γι' αυτό? Όχι, δεν είναι καλό γουστό. Εντάξει, κάνω κάτι άλλο. Ναι, επιτέλους. Τι όμορφο φόρεμα, πάρε τα λεφτά σου. Είναι too much, αλλά εντάξει. Τι ομορφιά, θέλω να δοκιμάσω αυτό το φόρεμα. Είναι τέλειο, μοιάζω με πριγκίπισσα. Είσαι όπως από ένα περιοδικό μόδας. Μισό λεπτό, τι έγινε με το περιοδικό μου? Συγγνώμη, έκοψα κάτι εδώ. Λοιπόν, συνεχίζω. Ρίχνω άμμο εδώ και την ισιώνω. Βάζω κουβά, φτιαράκι και σκυλάκι. Τώρα παίρνω ξύλινα ξυλάκια. Τα κολλάω μεταξύ τους και προσθέτω λεπτομέρειες. Έτσι. Φτιάχνω μια αιώρα, κοιτάξτε. Η κούκλα μου έχει τη δική της παραλία. Πολύ ωραία. Εδώ στολίζω τη σκεπή με καρδιά. Τάιρα, το καταφέραμε. Έχουμε 2 υπέροχα σπίτια για κούκλες. Το δικό σου είναι πανάκριβο και το δικό μου μπορεί να είναι πιο φτηνό, όμως δεν είναι λιγότερο όμορφο. Πολύ ωραίο. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια ποιο σπιτάκι σας αρέσει πιο πολύ.
Σου άρεσε το βίντεο? Κάνε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Τα λέμε!